δεχτούν την πρώτη πάσα. Ο Ζιόλης δεν μπόρεσε να κάνει την κεφαλιά. Ο Καραγκούνης, ο οποίος ελίσσεται στην περιοχή, πέναλτι από τον Γερμανάκος στο 90. Προσποιήσεις από τον Καραγκούνη. Έβαλε το σώμα ο Μπρίτο, βρέθηκε στο έδαφος ο Καραγκούνης. Εδώ θα φανεί καλύτερα. Από μια άλλη κάμερα. Δύσκολη φάση, δεν φαίνεται να έχει βάλει το χέρι του Μπρίτο πάνω στον Καραγκούνη εδώ. Φαίνεται να βάζει το δεξί του χέρι, αλλά δεν φαίνεται ξεκάθαρα από το replay. Εδώ με το δεξί χέρι σπρώχνει τον Καραγκούνη, εδώ φάνηκε καλύτερα. Καραγκούνη στο πέναλτι και λιγότερο το κάνει ο Μπρίτο. Ο Σαλπικίδης απέναντι στον Κόβατς. 1-0 ο Παναθηναϊκός. Λυτρώνεται από τον πρώτο σκόρερ του στο πρωτάθλημα, Δημήτρη Σαλπικίδη, του Παναθηναϊκού. Ο Σαλπικίδης στο κέντρο της εστίας του Κόβατς, εκεί που ο τερματοφύλακας όταν διαλέγει γωνία δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Άπιαστο πέναλτι. Κόψε στη Λεωφόρο με τη συγκλήρωση των 100 χρόνων του Παναθηναϊκού, αλλά και από την άφηξη του Φερνάντο Μπελούτσι στην Ελλάδα. Ξανά τον γκολ που έκρινε την αναμέτρηση στο τελευταίο λεπτό από τον Σαλπικίδη.